Ήρθα κι απόψε στα σκαλοπάτια σου. Πάμε κοριτσιά. Να τραγουδήσω στερνή φορά. Αύριο φεύγω, όλα τελειώνουνε. Σβήνει για μένα. Τι με κοιτάς έτσι? Κάθε χαρά. Μπαμ, μπαμ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να γράφουμε. Τι κάνατε? Και θέλω να σου πω ότι είσαι προτινόμενος. Είμαι προτινόμενος με τέτοια ερμηνεία. Εγώ θα... Ωραία, αφού αποχωρώ θα το ξανατραγουδήσω. Κλαίνε. Μαζί. Πού είχαμε μείνει? Καλώς ήρθατε εδώ στο κανάλι μας, στο δικό μας κανάλι στο YouTube. Εδώ που θέλω να αισθάνεστε ότι είναι το σπίτι μας, γιατί είναι το σπίτι σας. Σήμερα θα συνεχίσουμε από εκεί που το αφήσαμε στο προηγούμενο βίντεο. Τι θα σας πω? Πάρα πολλές ιδέες, πάρα πολλά tips, πάρα πολλές συμβουλές, πάρα πολλά hacks για να κρατήσετε το σπίτι σας πολύ ζεστό φέτος το χειμώνα. Ελπίζω να είδατε το πρώτο μέρος του σεμιναρίου, που ήταν το προηγούμενο βίντεο, γιατί αυτό είναι το δεύτερο μέρος. Εντάξει, και πάμε στο φούρνο. Πολύ τσαντίλα με το φούρνο. Γιατί έχω τσαντίλα? Γιατί καίει πάρα πολύ ρεύμα, παιδιά. Πολύ ρεύμα και αυτός ο φούρνος. Αλλά τώρα δεν θα συζητήσουμε γι' αυτό, για το πώς εξοικονομούμε ενέργεια. Γιατί μαντέψτε, σας έχω άλλο σεμινάριο γι' αυτό. Έρχεται, εξοικονόμηση ενέργειας, φοβερή εξοικονόμηση ενέργειας. Και λέγαμε για το φούρνο. Μαγειρέψατε το αγαπημένο σας φαγητό. Το ψήσατε. Γιατί την κλείνετε την πόρτα, το πορτάκι του φούρνου και μένει μέσα όλη η ζέστη? Ανοίξτε το πορτάκι του φούρνου, να βγει όλη η ζέστη έξω και να ζεστάνει το χώρο. Αλήθεια τώρα σας λέω, είναι μια πολύ μεγάλη πηγή θερμότητας. Ο φούρνος θα παραμένει ζεστός τουλάχιστον για τα επόμενα 20-30 λεπτά. Γιατί να τη χάσετε αυτή τη θερμότητα? Την πληρώσατε που την πληρώσατε. Ας την αφήσετε στο σπίτι, να βγει έξω. Αυτό που θα σας πω τώρα το έχετε ξανακούσει, αλλά εμένα είναι η δουλειά μου να σας το πω. Εάν μπορείτε, αλλάξτε ριχτάρια και μαξιλάρια. Χρησιμοποιήστε πιο χοντρά και ζεστά υφάσματα. Στρώστε ριχτάρια μάλινα, βελούδινα, σενίλ, με χοντρή πλέξη και με όψη γούνας για να χαρίσουν ζεστασιά στο χώρο σας και σε εσάς τους ίδιους. Επίσης, μην ξεχνάτε στις πολύ κρύες μέρες να προτιμήσετε σεντόνια με φανελένιο ή φλις ύφασμα. Είναι τα πιο ζεστά από όλα. Τώρα, στα ριχτάρια επιλέξτε φωγούνες, μάλινα, φλις και απαλό σουέντ. Το πιο δημοφιλές από όλα σε ριχτάρια είναι το ύφασμα σενίλ. Είναι πάρα πολύ χειμωνιάτικο, πολύ ανθεκτικό, απαλό, αλλά την ίδια στιγμή είναι και πολύ στιτό και θα αναδείξει υπέροχα τον καναπέ ή την πολυθρόνα σας. Επαναλαμβάνω, σενίλ. Σενίλ. Ναι, έκανα πολλά γαλλικά μικρός. Σενίλ. Ασιατσέα. Καλοηθέα. Όπως καταλάβατε, έχουμε περάσει τα χαλιά. Τα χαλιά θα ζεστάνουν το χώρο σας. Το ξέρετε? Εδώ και χιλιάδες χρόνια. Δεν είμαι ο πρόσωπος που σας το λέω, δεν το έχετε ξανακούσει, δεν γίνεται. Λοιπόν, αλλά πώς γίνεται και μένω μέσα σε σπίτια και δεν έχει κάτω ένα χαλάκι να ζεσταθεί λίγο το πατουσάκι? Λοιπόν, τα χαλιά. Τα παλιά τα χρόνια που δεν υπήρχε θέρμανση, δεν καλύπταν μόνο τα πατώματα, καλύπταν και τους τοίχους. Οι πολύ πλούσιοι τα λέγανε τα πισερί. Τα χαλιά ζεσταίνουν πάρα πολύ το χώρο και τώρα που είναι χειμώνας, όσο πιο μάλινα, όσο πιο γούνινα, χουχουλιάρικα κτλ. Τόσο περισσότερα θα ζεστάνουν τον χώρο και θα ζεστάνουν και τα ποδαράκια σας και θα ζεστάνουν και εσάς. Και εδώ σας έχω δύο πολύ αγαπημένα χρώματα και πολύ trendy για φέτος. Ένα υπέροχο κεραμίδο αλεπουδί. Κεραμίδο αλεπουδί και ένα φανταστικό καραμελοκαμιλομουσταρδί. Έτσι, και επειδή είναι γλωσσοδέτης αυτός, για να το θυμάστε πιο εύκολα, μπορείτε να το ζητήσετε και ως το χρώμα της κατουρημένης άμμου. Που είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Όχι της άμμου, της κατουρημένης άμμου. Φανταστικό. Και περνάμε στο πιο εγωιστικό πράγμα που έχετε μέσα στο σπίτι σας. Και είναι αυτό, ο θερμοστάτης. Γιατί αυτός ο τύπος ο θερμοστάτης δεν τον νοιάζει τίποτα, τον νοιάζει μόνο ο εαυτός του και τον νοιάζει μόνο ό,τι βρίσκεται γύρω του. Δεν καταλαβαίνει τι γίνεται 5 μέτρα παραπέρα στα άλλα τα δωμάτια. Μόνο τι συμβαίνει γύρω του. Τι εννοώ, θα σας εξηγήσω. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τα πιο απλά.
Διατηρήστε σταθερή τη θερμοκρασία του θερμοστάτη. Τον χειμώνα δοκιμάστε, τι δοκιμάστε δηλαδή, αυτό που θέλω να κάνετε είναι να ρυθμίσετε τον θερμοστάτη σας στους 19 με 20 βαθμούς. Το πολύ 20. Δεν χρειάζεστε παραπάνω, πιστέψτε με. 19 είστε τόσο όσο. Φέτος το χειμώνα πρέπει να κάνουμε εξοικονόμηση. Τώρα, όταν λείπετε από το σπίτι, υπάρχουν δύο σχολές. Εξαρτάται ποια σχολή θέλετε να ακολουθήσετε. Εγώ θα σας πω και τις δύο. Πρώτα απ' όλα, τα πάντα για τους θερμοστάτες εξαρτώνται από το πόσο ζεστό ή κρύο σπίτι έχετε. Δηλαδή, ένα 20 μπορεί να είναι πάρα πολύ για ένα σπίτι ή μπορεί να είναι λίγο για ένα άλλο. Που το 20 συνήθως δεν είναι, αλλά ας πούμε το 19, το 18. Τώρα, όταν φεύγετε από το σπίτι, η μία λύση είναι για να μην κρυώνει το σπίτι. Ξυπνάτε το πρωί, ανάβετε τη θέρμανση για 2 ώρες, 3 και μετά λείπετε 10 ώρες από το σπίτι και γυρνάτε πάλι το βράδυ. Η μία λύση είναι να ρίξετε κάτω το θερμοστάτη στο 14, 15, 16. Εξαρτάται όμως. Όλα αυτά που σας λένε έχουν ένα τεράστιο εξαρτάται. Θα σας πω γιατί εξαρτάται, θα σας το πω πάρα πολύ απλά. Εάν το σπίτι σας είναι μόνο του, δεν εννοώ δεν έχει παρέα, ενώ το σπίτι σας δεν είναι μέσα σε πολυκατοικία, έχετε ένα σπίτι μόνο του, το οποίο το βαράνε οι άνεμοι και ο αέρας και το κρύο από όλες τις μεριές, αυτό το σπίτι κρυώνει εύκολα. Τα διαμερίσματα μέσα σε μια πολυκατοικία δεν κρυώνουν τόσο εύκολα, γιατί άσχετα με το αν έχουμε ανοιχτή η θέρμανση, τα καλοριφέρ, περνάνε οι σωλήνες. Περνάνε πάρα πολλοί σωλήνες μέσα από τους τοίχους. Και γι' αυτό είναι πολύ πιο ζεστά. Αν μένετε μέσα σε πολυκατοικία και ανοίγουν οι υπόλοιποι το καλοριφέρ, τότε το πιο πιθανό είναι ότι εσείς την ημέρα δεν χρειάζεται να αφήνετε το θερμοστάτη ανοιχτό, γιατί το σπίτι σας δεν ζεσταίνεται. Και κυρίως όσο πιο κάτω είναι το σπίτι, τόσο πιο πολύ ζεσταίνεται. Τόσο πιο πολλοί σωλήνες περνάνε πάνω προς τα πάνω. Στον έκτο, ας πούμε, περνάνε μόνο οι σωλήνες για τον έκτο. Δεν έχει κάτι άλλο. Το πιάσατε? Καλό αυτό το κόλπο. Λοιπόν, εάν το σπίτι σας με το που κλείσετε τη θέρμανση κρυώνει, γίνεται μπούζι, κρυώνει, σαν να μην την άναψει ποτέ. Εμένα έτσι είναι το σπίτι στο χωριό. Με το που κλείσει το θέρμανση, βλάτ, κρύο. Εκεί δεν συμφέρει να ανάψει το καλοριφέρ ή τη θέρμανση 3 ώρες το πρωί, να καίει full ενέργεια για να ζεστάνει το σπίτι. Και μετά, βλέπετε, έχω τσαντιστεί τώρα εγώ, έτσι. Λοιπόν, και μετά να φεύγεις για 10 ώρες, να ξανακρυώνει το σπίτι εντελώς και μετά να γυρνάς το βράδυ. Το καταλαβαίνετε αυτό. Και μέσα σε 3 ώρες πάλι να έχει κάψει full ενέργεια για να ζεστάνει. Όχι. Σε αυτή την περίπτωση θα φύγετε και θα τα αφήσετε στο ρελαντί. 14, 15, 16, 13, ανάλογα με το σπίτι σας. Εκεί, στο ρελαντί, εκεί θα γλιτώσετε λεφτά. Αν το σπίτι σας τώρα είναι μέσα σε μια πολυκατοικία, παραδείγματος χάρη, που περνάνε από παντού σωλήνες και παραμένει ζεστό, τότε δεν χρειάζεται να έχετε τον θερμοστάτη στο ρελαντί. Κλείστε τον. Να θυμάστε στο θερμοστάτη ότι για κάθε βαθμό που μειώνετε τη θερμοκρασία το χειμώνα ή που αυξάνετε τη θερμοκρασία το καλοκαίρι, αλλά γι' αυτό θα σας κάνω άλλο επεισόδιο, επιτυγχάνετε, ακούστε αυτό, 7 με 10% εξοικονόμηση ενέργειας. Δηλαδή, από το 20 στο 19, μείον 10%. Από το 19 στο 18, άλλο μείον 10%. Από το 18 στο 17, άλλο μείον 10%. Από το 16 στο 15, παγώσατε. Δεν πληρώσατε, αλλά παγώσατε. Να σας πω και κάτι άλλο για το θερμοστάτη, γιατί σας τον έλεγα εγωιστή. Ο θερμοστάτης, και αυτό συμβαίνει στα περισσότερα σπίτια, μετράει τη θερμοκρασία μόνο εκεί που βρίσκεται. Καταλάβατε? Δεν ξέρει τι γίνεται στο παρακάτω δωμάτιο, ούτε 5 μέτρα παραπέρα. Ούτε ο θερμοστάτης ξέρει ότι βρίσκεται δίπλα στο καλοριφέρ, παραδείγματος χάρη. Γι' αυτό τι πρέπει να κάνετε? Πρώτα απ' όλα, μην ανοιγοκλίνετε άσκοπα ή συχνά τις πόρτες και τα παράθυρα που βρίσκονται κοντά στο θερμοστάτη. Γιατί ο θερμοστάτης ελέγχει τη θερμοκρασία σε όλο το σπίτι. Αν μου ανοίξετε το παράθυρο, ο θερμοστάτης θα νομίζω ότι κάνει κρύο μες στο σπίτι και θα δουλεύει full θέρμανση παντού. Έτσι. Οπότε, κοντά στο θερμοστάτη δεν ανοίγουμε, δεν κλείνουμε άσκοπα πόρτες και παράθυρα. Φροντίζουμε ο θερμοστάτης μας να μην βρίσκεται κοντά σε παράθυρα, να μην βρίσκεται κοντά σε καλοριφέρ, να μην βρίσκεται κοντά σε σόμπες. Έτσι. Αλλά ο θερμοστάτης πρέπει να είναι σε μία περιοχή του σπιτιού, κεντρική, που έχει την θερμοκρασία που θέλουμε να έχει όλο το σπίτι και να μην επηρεάζεται από εξωγενείς ή εσωτερικούς παράγοντες ψήξης ή θέρμανσης. Αυτό ακούστηκε πολύ επιστημονικό, έτσι. Πω. Και περνάμε στο κλιματιστικό. Γιατί το κλιματιστικό το καλοκαίρι μας κρυώνει, το χειμώνα μας ζεσταίνει. Και πολύ επιλέγετε να είναι αυτή η πηγή θέρμανσής σας. Ρυθμίστε σωστά τη θερμοκρασία του κλιματιστικού σας. Να μην σας δώσω και μια συμβουλή ενέργειας. Αν και σας έχω φανταστικό επεισόδιο γι' αυτό, θα έρθει σύντομα. Η θερμοκρασία λοιπόν του κλιματιστικού σας, εάν το χειμώνα είναι στους 27 βαθμούς και σκάει ο τζίτζικας και το καλοκαίρι στους 18 βαθμούς και παγώνεται, αυτό κοστίζει πάρα πολύ ακριβά. Όσο μεγαλύτερη, αυτό θα θυμόσαστε, είναι η διαφορά της θερμοκρασίας του εξωτερικού περιβάλλοντος με αυτήν του κλιματιστικού, τόσο περισσότερη ενέργεια καταναλώνεται. Η ιδανική λοιπόν θερμοκρασία για το κλιματιστικό το χειμώνα είναι 20, 21, 22, άντε
μέχρι 23. Ξέρετε όμως τι είναι πάρα πολύ σημαντικό για το κλιματιστικό, όχι ενέργεια, για να κρατάτε το σπίτι σας ζεστό. Αυτό που θα σας πω τώρα. Ρυθμίστε τις περσίδες του κλιματιστικού προς τα κάτω. Να, βλέπετε και τη φωτογραφία. Προς τα κάτω το χειμώνα, ευθεία και προς τα πάνω το καλοκαίρι. Γιατί? Διότι ο ζεστός αέρας ανεβαίνει επάνω. Εάν έχετε τις περσίδες και φυσάνε έτσι, δηλαδή ο αέρας βγαίνει έτσι, τότε δεν ζεσταίνει όλο το δωμάτιο, ζεσταίνεται μόνο από εκεί και πάνω. Αλλά άμα έχετε τις περσίδες προς τα κάτω, σημαίνει ότι το air condition, το κλιματιστικό, πετάει το ζεστό αέρα κάτω στο πάτωμα, αυτός ανεβαίνει προς τα πάνω, που από πιλότος θα μπορούσε να γίνω, αεροπλάνο, ανεβαίνει ο ζεστός αέρας προς τα πάνω λοιπόν και έτσι ανακυκλώνεται ο αέρας μέσα στο δωμάτιο. Γυρνάει γύρω και ζεσταίνει όλο το δωμάτιο. Να το πω πάλι με μια φράση. Οι περσίδες στο κλιματιστικό το χειμώνα πάντα προς τα κάτω. Θα το καταλάβετε, δεν το ξαναπώ. Ωραία. Προς τα κάτω. Προς τα κάτω. Προς τα κάτω. Τζάκι. Πρώτα απ' όλα, καθαρίστε καλά το τζάκι. Δεν εννοώ κάτω, τη στάχτη, αυτή την καθαρίζετε. Ελπίζω. Ενώ καθαρίστε την καμινάδα. Το ξέρατε αυτό? Έχει πολύ μεγάλη σημασία στην απόδοση του τζακιού. Ο σωστός καθαρισμός αποτελεί βασική προϋπόθεση, θα πάρω το επιστημονικό ύφος, ο σωστός καθαρισμός αποτελεί βασική προϋπόθεση για τη σωστή λειτουργία του συστήματος του τζακιού, η οποία θα μας διασφαλίσει αποδοτική θέρμανση και σωστή λειτουργία για μεγάλο διάστημα. Με λίγα λόγια, καθαρίστε την καμινάδα μία φορά τουλάχιστον τον χρόνο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για να αποδίδει σωστά το τζάκι σας. Δεν έχει καμία σημασία πότε θα καθαρίσετε την καμινάδα του τζακιού. Συνήθως αυτό το κάνουμε Σεπτέμβριο-Οκτώβρη πριν ανάψουμε το τζάκι. Αλλά και τώρα να το κάνετε είναι πολύ σημαντικό. Γιατί μέσα η καμινάδα πιάνει όλα τα σωματίδια, τα κομματάκια που φεύγουν με τη φωτιά, από τα ξύλα, από αυτά που καίτε μέσα στο τζάκι και κάνει το τζάκι να μην αποδίδει τόσο πολύ. Όμως θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Προσοχή στην κατάλληλη επιλογή του ξύλου. Τα μαλακά ξύλα, για να καταλάβετε, έχουν κενά ανάμεσά τους, καίγονται καλύτερα, βγάζουν πολύ περισσότερη φλόγα, είναι πολύ πιο ωραία αρωματικά, αλλά δεν βγάζουν τόση θερμότητα και καίγονται πολύ γρήγορα. Ποια είναι τα μαλακά? Τα μαλακά είναι η οξιά. Πολύ φλόγα, καίγεται γρήγορα. Το πεύκο. Πολύ φλόγα, καίγεται γρήγορα, πετάει και τσακ. Το έλατο. Πολύ φλόγα, καίγονται γρήγορα. Έχουν ένταση, μας αρέσει αυτό, αλλά δεν έχουν διάρκεια. Είναι όμως πολύ σημαντικά, θα σας πω γιατί. Τώρα, τα άλλα ξύλα, η ελιά, το πουρνάρι, η δρύς, είναι σκληρά ξύλα. Έχουν πολύ λιγότερη φλόγα, αλλά κρατάνε πολύ περισσότερο. Τι είναι το καλύτερο απ' όλα? Το καλύτερο απ' όλα είναι να ξεκινάτε το τζάκι σας με μαλακά ξύλα, με πεύκο, έλατο ή οξιά, να ξεκινάει η φλόγα και μετά να συνεχίζετε να καίτε το τζάκι με τα πιο σκληρά ξύλα. Δηλαδή την ελιά, την δρύ ή το πουρνάρι. Και κατά διαστήματα να ρίχνετε και μαλακά για φλόγα και κάρβουνο. Με λίγα λόγια, ο συνδυασμός είναι το καλύτερο απ' όλα. Τώρα, ένας πολύ καλός τρόπος, ο καλύτερος τρόπος για το βράδυ, είναι να ζεσταθείτε με ηλεκτρική κουβέρτα. Εμείς εδώ στην Ελλάδα τη λέμε ηλεκτρική κουβέρτα. Οι περισσότεροι νομίζουν ότι με αυτήν σκεπάζεσαι και είναι κουβέρτα, αλλά δεν είναι κουβέρτα. Μπαίνει κάτω από το σώμα, πάνω από το στρώμα. Ποιητής. Αν δεν θέλετε λοιπόν, που δεν θέλετε το βράδυ να λειτουργεί το καλοριφέρ, ζεσταθείτε πολύ ωραία με ηλεκτρική κουβέρτα. Και να σας πω κάτι, επενδύστε λίγα παραπάνω χρήματα, πάρτε έτσι μια καλύτερη ηλεκτρική κουβέρτα, για να έχετε και το κεφάλι σας ήσυχο. Δεν παθαίνεις τίποτα, αλλά λέμε τώρα, μην πάρετε την πιο φτηνή, 2 ευρώ ηλεκτρική κουβέρτα, πάρτε μια πιο καλή. Καλά δεν λέω ρε παιδιά. Ωραία, ναι. Τώρα, εάν δεν κάνετε καμία από τις συμβουλές που σας λέω ή απλά το σπίτι σας παραμένει πολύ κρύο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε θερμοφόρα, μπορείτε να ντυθείτε πολύ ζεστά, να βάλετε ωραία ισοθερμικά. Εγώ το κάνω αυτό το χειμώνα, σας μιλάω ειλικρινά. Επειδή δεν μου αρέσει και πάρα πολύ ζέστη, προτιμώ να αισθάνομαι ζεστό το σώμα μου παρά να σκάει ο τζιτζικάς μέσα στο σπίτι και να ξοδεύω μια περιουσία. Και επίσης μπορείτε να κάνετε γυμναστική, να χορέψετε, να πιείτε 15 τσάγια, να μαγειρέψετε σούπες και να τρώτε. Όλα αυτά μπορείτε να τα κάνετε για να ζεσταθείτε και φυσικά μπορείτε να αρχίσετε τις αγκαλίτσες και ό,τι άλλο θέλετε. Και αυτό θα σας ζεστάνει. Ακολουθήστε όλα αυτά που σας είπα και να είστε σίγουροι ότι το σπίτι σας θα είναι
πιο ζεστό για περισσότερη ώρα και θα έχετε εξοικονομήσει και χρήματα. Μέχρι την επόμενη φορά θέλω να αγαπάτε το σπίτι σας, αλλά πάνω απ' όλα να αγαπάτε τον εαυτό σας. Και ό,τι και αν συμβαίνει στη ζωή σας, θέλω να επικεντρωνόσαστε περισσότερο στα θετικά, γιατί υπάρχουν σε όλους μας, σε όλων τις ζωές μας, πολλά θετικά και λιγότερο στα αρνητικά. Να είστε καλά και μέχρι την επόμενη εβδομάδα να μου προσέχετε. Bye.